Και αυτό το νερό που πάει, έχει κι άλλο νερό εδώ. Ναι, τρεχούμενα είναι από τα βουνά. Πού πάει εκεί. Το τρεχούμενο είναι. Πώς δεν έρχεται και πώς θα πάει. Τι έχει εδώ, μοιράζουμε κάτι. Νεράκι, παγωμένο. Νεράκι, πόσιμον, σίγουρα. Μπα, μην το σιγουρέψεις. Έχουν πιει. Ναι, αλλά οι αντιδράσεις δεν είναι άμεσες. Κι εγώ ήπια. Βουνό έχει πολύ, οπότε... Αλλά ας περιμένουμε λίγο να δούμε ποιος αρχίζει να τρέχει. Τι λες? Το ότι έχουν πιει δεν σημαίνει ότι είναι πόσιμο. Ακριβώς. Φαντάζομαι ότι αυτό βγαίνει μέσα από το... Λογικά ναι, αλλά... Είναι και δροσερή και δεν κάνει να γουστάρει. Καταλαβες. Άστο καλύτερα. Άστο καλύτερα να σε Ναι, συμβεί. Ανδρέα, κατεβάζεις τα δερμάτινα, να αυτό, άσε να... Κελβινέιτορ.